Καλησπέρα και καλώς ήρθατε στο κανάλι. Το σημερινό βίντεο 9 λάθη που κάνουμε στο να έρθουμε σε ένωση με δίδυμα φλόγα, σε όλο αυτό το ταξίδι των δίδυμων φλογών. Ο σκοπός του βίντεο δεν είναι να δείξουμε με το δάχτυλο και να είμαστε σε φάση χαχά, κάνεις αυτή τη βλακεία, ούτε καν. Ο σκοπός εδώ πέρα είναι να βλέπουμε τι μας βοηθάει όντως και τι θα μας βοηθήσει να προχωρήσουμε εδώ πέρα και τι δεν μας βοηθάει, οπότε καλύτερο είναι να κάνουμε μια διαφορετική επιλογή και να το σταματήσουμε. Αυτό. Και οπότε, ναι, όλοι μας τα έχουμε κάνει αυτά σε κάποια φάση, ίσως κάποια περισσότερο από άλλα, ίσως όχι όλα, ίσως μόνο κάποια. Αλλά ναι, κανένας δεν είναι 100% ο αλάνθαστος που τα ξέρει όλα. Οπότε, ναι, ουσιαστικά αυτός είναι ο σκοπός του βίντεο, να καταλάβουμε, okay, ναι, το κάνω αυτό. Σκοπός μου δεν είναι να το κάνω, οπότε σταματάω και το διορθώνω. Οπότε ναι, ας ξεκινήσουμε. Το πρώτο λάθος που κάνουν τα άτομα που είναι σε αυτό το ταξίδι των δίδυμων φλογών είναι να βλέπουν την ένωσή τους σαν κάτι που βρίσκεται κάπου εκεί έξω. Αυτό δεν ισχύει γιατί οι δίδυμες φλόγες μοιράζονται μία συνείδηση. Είστε ένα στον πυρήνα σας. Το πείσουμε είναι ότι δεν πρόκειται να έρθει η δίδυμη σου φλόγα μια μέρα και να είναι σε φάση, ξέρω εγώ, ερωτική εξομολόγηση. Εκτός εάν είναι κάτι το οποίο δουλεύεις μέσα σου και έρθεις ήδη μέσα σου σε ένωση με τον εαυτό σου και με τον δημιουργό σου. Αυτό είναι κάτι τεράστιο, γιατί δεν γίνεται να βγάλεις τον δημιουργό σου από την εξίσωση. Εδώ πέρα. Είναι ουσιαστικά στον πυρήνα του τι σημαίνει να είσαι με τη δίδυμη σου φλόγα. Να έχεις μια καλή σχέση με τον εαυτό σου, μια βασικά εξαιρετική σχέση με τον εαυτό σου και με τον δημιουργό σου. Οπότε, ναι, και γενικά, στην πνευματικότητα, δεν, σύμφωνα με αυτό, ξέρουμε, ή περισσότερο τουλάχιστον, αν όχι όλοι, ότι το μέσα μας δημιουργεί το έξω μας. Οπότε, αν υπάρχει κάπου μέσα σου το οποίο αισθάνεται διαχωρισμένο από τον δημιουργό του και από τη δίδυμη του φλόγα, τότε, ναι, δεν θα έρθει σε ένωση, γιατί υπάρχει αυτή η αίσθηση του διαχωρισμού. Όταν όμως το θεραπεύουμε αυτό και σταματάμε να έχουμε αυτά τα κομμάτια μέσα μας τα οποία αισθάνονται χωρισμένα, τότε θα συμβεί και αυτό και στην εξωτερική πραγματικότητα. Δεν είναι κάτι το οποίο ίσως θα συμβεί, ίσως δεν θα συμβεί. Είναι κάτι το οποίο αν το δουλέψεις θα πετύχει. Αν δεν το δουλέψεις δεν θα γίνει τίποτα γιατί δεν έχει μπει απαραίτητη εργασία σε αυτό. Οπότε ναι, αυτό είναι το πρώτο λάθος. Το δεύτερο λάθος είναι ότι νομίζεις ότι η σχέση σου με τη δίδυμη σου φλόγα ή η ένωσή σου θα σε κάνει χαρούμενο ή χαρούμενη και θα κάνει τη ζωή σου εύκολη. Δεν πρόκειται. Σαν άτομο που είναι σε ένωση, δεν πρόκειται να σου λύσει τα προβλήματα, δεν πρόκειται. Ναι, οκ, okay, μπορεί να σου φέρει χαρά. Αν αυτό είναι κάτι που έχεις ήδη μέσα σου, αν είσαι ήδη πολύ χαρούμενος άνθρωπος, τότε η δίδυμη σου φλόγα θα το αντικατοπτρίσει αυτό και θα είναι μια πολύ χαρούμενη σχέση. Σίγουρα. Αλλά άμα έχεις πάρα πολλά, πώς το λένε, πάρα πολύ θλίψη μέσα σου, πάρα πολύ θυμό, πάρα πολλά όλα αυτά, μάντεψε τι θα σου αντικατοπτρίσει. Οπότε, και επίσης σίγουρα, όσο χαρούμενος άνθρωπος και να είσαι σε κάποια φάση, σίγουρα θα βγουν και κάποια άλλα πράγματα στην επιφάνεια, γιατί κανείς δεν είναι 100% πώς να το πω, αφυπνισμένος, ναι, 100%. Είναι κάτι το οποίο όλοι μας δουλεύουμε σαν ανθρωπότητα ακόμα. Οπότε, ναι, θα έρθουν στην επιφάνεια κάποια πράγματα, κάποιες σκέψεις, ίσως κάποια συναισθήματα, τα οποία δεν είναι πλήρως ευθυγραμμισμένα με τη θεϊκή αγάπη, όσο είσαι στην ένωσή σου. Και όταν έρθουν αυτά, θα είναι πάρα πολύ δύσκολο να τα διαχειριστείς αν δεν έχεις τα σωστά εργαλεία για να το κάνεις αυτό. Και για πολλούς είναι πάρα πολύ επίπονο, και γι' αυτό όσοι δεν έχουν τα κατάλληλα εργαλεία για να στηρίξουν την ένωσή τους, στο τέλος χωρίζουν, γιατί δεν μπορούν να το διαχειριστούν όλο αυτό. Και είναι πολύ λογικό. Οπότε. Ναι, γι' αυτό προτείνω και τόσο πολύ την άσκηση του καθρέπτη, γιατί είναι η βάση στην οποία μπορείς να στηρίξεις την ένωσή σου και μπορείς να στηρίξεις τον εαυτό σου όταν συμβαίνουν τέτοια πράγματα. Για να μην σε πιάνει όλο αυτό προετοίμαστο ή προετοίμαστο και να είσαι σε φάση, όχι, τι κάνουμε τώρα. Οπότε, ναι, γιατί στην τελική και να χωρίσεις με τη δίδυμη σου φλόγα, δεν πρόκειται να αλλάξει κάτι σε αυτό το τέτοιο, θα υπάρχει αυτό ακόμα μέσα σου και δεν θα το έχεις διαχειριστεί. Οπότε δεν είναι ότι αυτή η δίδυμη σου φλόγα εδώ πέρα. Σημαίνει. Είναι κάτι που υπάρχει ήδη μέσα σου και γι' αυτό έρχεται στην επιφάνεια. Για να το ληφθεί. Το τρίτο λάθος που έχω παρατηρήσει πολύ είναι οι λάθος πληροφορίες. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί όταν έχεις λάθος πληροφορίες και απλά συνεχίζεις και ακούς άτομα τα οποία σου λένε μπούρδες, και είναι ξεκάθαρο ότι σου λένε μπούρδες, τότε λογικό είναι να μην έχεις αποτελέσματα.
Και προφανώς όλοι μας έχουμε πειραματιστεί με διάφορες μεθόδους, διάφορες τεχνικές έτσι στα χρόνια. Προφανώς δεν λέω γι' αυτό. Αλλά άμα βλέπεις ότι ακολουθείς κάποιον και όντως εφαρμόζεις αυτά που λένε, αλλά ξέρω εγώ, έχουν περάσει 5 χρόνια και δεν έχεις παρατηρήσει καμία απολύτως αλλαγή, κάτι δεν πάει καλά. Και πρέπει να εξετάσεις γιατί σημαίνει αυτό το πράγμα. Ουσιαστικά γι' αυτό είμαι και εγώ στην κοινότητα που είμαι, γιατί παρατήρησα ότι όντως υπάρχει αλλαγή. Κάθε φορά που κάνω την άσκηση του καθρέφτη, υπάρχει αλλαγή. Αισθάνομαι ήρεμα και όμορφα μέσα μου. Κάθε φορά που επιλέγω κάτι μεγάλο μέσα μου, υπάρχει αλλαγή στην ένωσή μου. Υπάρχει αλλαγή και στην υπόλοιπη ζωή μου. Υπάρχει αλλαγή στα οικονομικά μου. Υπάρχει αλλαγή στη σχέση μου με την οικογένειά μου ακόμα. Όταν με εκνευρίζουν με κάτι, εφαρμόζω την άσκηση του καθρέφτη. Και μετά υπάρχει διαφορά. Οπότε, ναι, θα υπάρχει σίγουρα κάποια διαφορά αν είναι κάποια διδαχή η οποία όντως λειτουργεί. Άμα δεν υπάρχει καμία απολύτως διαφορά ή ακόμα χειρότερα, άμα κάνει τα πράγματα ακόμα χειρότερα και σου σκάβει το λάκκο, τότε καλό είναι σιγά σιγά να ψάχνεις κάτι διαφορετικό. Και άμα είσαι ακόμα στο ψάξιμο και θα ήθελες έτσι σε ενδιαφέρει αυτό που είπα για αυτό που ακολουθώ εγώ, τότε θα έχω τους συνδέσμους στην περιγραφή για να το κοιτάξεις και εσύ ο ίδιος ή εσύ η ίδια. Και το συνιστώ ανεπιφύλακτα. Ήταν αυτό που είχε τα μεγαλύτερα αποτελέσματα και συνεχίζει να τα έχει. Οπότε, γι' αυτό το συνιστώ και τόσο. Αυτό δεν μπορώ να μιλήσω σήμερα. Λοιπόν, το τέταρτο λάθος, το οποίο παρατηρώ ότι κάνουν πολύ σε δίδυμες φλογής και σε όλο αυτό το ταξίδι, είναι το να ρίχνουν συνέχεια το φταίξιμο στη δίδυμη τους φλόγα, και αυτό κολλάει και πολύ με το προηγούμενο λάθος. Ουσιαστικά υπάρχουν πολλοί έτσι οι οποίοι μιλάνε για τις δίδυμες φλόγες εκεί έξω που είναι σε φάση ότι «Ου, σου είπα αυτό το πράγμα, λοκαρίτων, είναι μαλάκας, πώς τόλμησε». Και οπότε εδώ πέρα είναι σημαντικό να εξετάζουμε το πώς μας βοηθάει το κάθε τι που κάνουμε να έρθουμε σε ένωση. Μας βοηθάει καθόλου αυτό το πράγμα να έρθουμε σε ένωση? Όχι. Κανέναν δεν αρέσει να είναι όλοι σε φάση, πώς να το πούμε, αν είναι δίδυμη φλόγα σου. Ήταν όλη την ώρα σε φάση. Κάνεις αυτό λάθος και είσαι βλαμμένο και το ένα και το άλλο, δεν θα σου άρεσε. Οπότε, γιατί να αρέσει τη δίδυμη σου φλόγα αυτό το πράγμα? Ναι, οκ, κάποιες φορές μπορεί να μην σου αρέσουν κάποια πράγματα πάνω σε αυτό το άτομο και να το πεις. Δεν είναι κακό αυτό. Αρκεί όμως να παίρνεις την ευθύνη των συναισθημάτων σου. Δηλαδή, αν έκανε κάτι που σε εκνεύρισε ή κάτι το οποίο σε στεναχώρησε ή ότι να είναι. Όχι ότι να είναι. Τέλος πάντων, κάτι τέτοιο. Καλό είναι να αναγνωρίσεις ότι η δίδυμη σου φλόγα δεν είναι η πηγή σου. Δεν είναι η πηγή της χαράς σου, δεν είναι η πηγή της ηρεμίας σου, δεν είναι η πηγή του οτιδήποτε. Αυτός που είναι όντως η πηγή σου είναι ο δημιουργός σου. Είναι ο Θεός, είναι το σύμπαν, πες το πως θες. Μιλάμε για το ίδιο πράγμα ουσιαστικά, όπως και να το πούμε. Και όσο πιο γρήγορα καταλάβεις ότι ο Θεός είναι αυτός που σου δίνει τη χαρά, την ευτυχία και την αγάπη και όλα αυτά τα πράγματα, και είναι ο Θεός μέσω της δίδυμης σου φλόγας που σου τα παρέχει όλα αυτά, τόσο πιο λιγότερο πονοκέφαλο θα έχεις. Γιατί, ναι, είναι τεράστια διαφορά. Γιατί φαντάσου το και στον εαυτό σου, δεν θα σου άρεσε κάποιος να είναι όλη την ώρα από πάνω σου και κάνε με χαρούμενο, κάνε με έτσι. Όχι. Είσαι άνθρωπος. Δεν είναι δικιά σου ευθύνη αυτό. Και δεν είναι δικιά σου ευθύνη να ευχαριστήσεις τους πάντες γύρω σου. Γιατί είναι κάτι που έχω παρατηρήσει σε πολλά άτομα αυτό, το οποίο, ναι, και μπορώ να καταλάβω ότι είναι λίγο δύσκολο στην αρχή να το επεξεργαστούμε αυτό το πράγμα, γιατί έτσι κοινωνικοποιούμαστε, ότι πρέπει να φερόμαστε με ένα συγκεκριμένο τρόπο για να ευχαριστούμε τους άλλους. Βέβαια, προφανώς υπάρχει και μια γραμμή εδώ πέρα. Μην είσαι σπαστικός, σπαστική χωρίς λόγο. Δηλαδή, δεν λέω για αυτές τις περιπτώσεις. Προφανώς, ναι, να είσαι στην καλύτερη σου συμπεριφορά. Αλλά από την άλλη, δεν χρειάζεται να. Ξέρω εγώ, όταν οι άλλοι πατάνε πάνω στα ωριά σου. Εσκεμμένα. Δεν χρειάζεται απλά να το δέχεσαι, χωρίς να λες κάτι. Ακόμα και αν σε κάνει τον κακό ή την κακιά. Δεν έχει σημασία. Είναι κάποια πράγματα τα οποία σε κάποιες φάσεις, ναι, δεν μπορούμε να ευχαριστήσουμε τους πάντες. Και ή κάτι άλλο που έχω παρατηρήσει, ότι καμιά φορά κάνουμε τα χατήρια των άλλων μόνο και μόνο για να μην, πώς το λένε, στεναχωρηθούν. Αλλά δεν είναι δικιά μας ευθύνη αυτό. Άμα είναι κάτι το οποίο δεν θες να κάνεις καθόλου και αισθάνεσαι αυτή την πίεση και ότι πρέπει να το κάνεις μόνο και μόνο για το άλλο άτομο, δεν είναι και τόσο καλό να το κάνεις, γιατί στη τελική αυτό δημιουργεί άσχημα συναισθήματα και από τις δύο πλευρές. Γιατί από τη μία πλευρά σίγουρα εσύ θα είσαι σε φάση ότι έχω κάνει όλα αυτά τα πράγματα για σένα και δεν έχεις κάνει τίποτα. Οπότε ναι, για να αποφευχθεί αυτό,
κάνε τα πράγματα τα οποία σε κάνουν χαρούμενο ή χαρούμενη και τα πράγματα που αισθάνεσαι αυτή τη θετική έμπνευση να κάνεις για τους άλλους. Προφανώς και μπορείς να κάνεις όμορφα πράγματα για τους άλλους, αλλά το να κάνουμε πράγματα για τους άλλους περιμένοντας ανταλλάγματα θα οδηγήσει σε... Τώρα δεν μου έρχεται η λέξη. Τέλος πάντων, θα αισθανόμαστε άσχημα και σαν να περιμένουμε κάτι, αλλά αυτό το κάτι δεν έρχεται, οπότε... Ναι. Δεν μου έρχεται η λέξη αυτή τη στιγμή, αλλά τέλος πάντων, νομίζω το εξήγησα καλά. Οπότε ναι, το πέμπτο λάθος που έχω παρατηρήσει είναι ότι νομίζω ότι η ένωση με τη δίδυμη φλόγα είναι κάτι το οποίο συμβαίνει για τους άλλους, αλλά όχι για σένα. Και έχω δει επίσης και το άλλο το κουλό, το οποίο ήταν σε φάση ότι μόνο ένα συγκεκριμένο αριθμό ατόμων έχει δίδυμη φλόγα και όλοι οι άλλοι να πάνε να πνιγούν. Δεν ξέρω τι κάνουν όλοι οι άλλοι, θέλουν να είναι με το τέλειο άτομο για αυτούς. Σύμφωνα με αυτό, αλλά ναι. Ουσιαστικά η ένωση είναι προφανώς κάτι το οποίο μπορεί να συμβεί για όλους, ναι. Και όταν λέω μπορεί να συμβεί, δεν εννοώ ότι κάποιος εκεί έξω το αποφασίζει. Αν το αποφασίζεις και το θέλεις. Έπρεπε να έχω καλύτερο φωτισμό, μάλλον. Δεν πειράζει, συνεχίζουμε. Αν είναι κάτι που αποφασίζεις και θες να δουλέψεις και κάτι που θέλεις, τότε ναι. Σίγουρα είναι κάτι που θα συμβεί. Αλλά άμα είναι κάτι που δεν θέλεις και δεν είσαι σε φάση, δεν με νοιάζει, είμαι καλά εκεί που είμαι. Και τώρα έτσι όπως είμαι ευχαριστημένος, είμαι ευχαριστημένη, κανένα πρόβλημα. Δεν θα συμβεί όμως απλά με το να. Μην γίνεται τίποτα. Και απλά κάθομαι το που είμαι. Οπότε ναι. Ουσιαστικά όλοι έχουν δίδυμη φλόγα. Όλοι μπορούν να έρθουν σε ένωση. Σκοπός είναι όμως η σκοπός. Και αυτό βασίζεται στο να θα κάνεις την επιλογή να έρθεις σε ένωση ή όχι. Αν δεν την κάνεις, σίγουρα όχι. Αλλά άμα την κάνεις, είναι σίγουρο ότι θα έρθεις εκεί πέρα. Οπότε ναι, δεν υπάρχουν κάποιοι συγκεκριμένοι εκλεκτοί που είναι τα 5-10 άτομα όσα είναι και μόνο αυτοί θα έχουν αυτή τη χαρά σε αυτή τη ζωή και όλοι οι υπόλοιποι δεν ξέρω τι παθαίνουν. Αλλά είναι ξεκάθαρο από την αρχή της ιστορίας ότι οι άνθρωποι θέλουν να είναι τον τέλειο άνθρωπο για αυτούς. Θέλουν να έχουν αυτή την αγάπη. Όλες αυτές τις ταινίες, τα τραγούδια, λογοτεχνικές έτσι, τα βιβλία, ιστορίες. Έχουν κάποιο λόγο που είναι τόσο δημοφιλή. Γι' αυτός ο λόγος, μάντεψε ποιος είναι. Οπότε ναι, το 7ο λάθος, ή το 6ο λάθος, είναι να βλέπεις τη δίδυμη φλόγα σαν την πηγή σου. Και μίλησα λίγο γι' αυτό λίγο πιο πριν, αλλά να θέλω λίγο να εμβαθύνω σε αυτό. Είναι ότι το να περιμένεις τη δίδυμη σου φλόγα να κάνει τα πάντα τέλεια και να είναι η πηγή ευχαρίστησή σου για τα πάντα και ότι πάντα θα είναι η τέλεια κούκλα, δεν πρόκειται να συμβεί. Το ξεκαθαρίζω από τώρα, έτσι, δεν πρόκειται να συμβεί. Ξεκάθαρα. Είναι άνθρωπος, όπως είσαι άνθρωπος. Και σε κάποιες φάσεις θα κάνει βλακίες, που θα σε τις πάνε. Και σε κάποιες φάσεις θα κάνεις και εσύ βλακίες, που τις πάνε, σε αυτό το άτομο. Είναι φυσιολογικό. Είναι κομμάτι του να είμαστε άνθρωποι. Και προφανώς, ναι, μπορείς να πεις σε αυτό το άτομο, ξέρεις τι, κάνεις βλακίες. Αλλά δεν σημαίνει ότι θα σταματήσει. Απαραίτητα γιατί σε κάποιες περιπτώσεις χρειάζεται να μάθει ο ίδιος ή η ίδια το μάθημά του ή της. Οπότε, ναι, οκ. Okay. Και αυτό είναι ξεκάθαρα ανάμεσα σε αυτό το άτομο και το Θεό. Το πώς θα μάθει το μάθημά του και πότε. Αυτό που μπορείς όμως να κάνεις ενδιάμεσα είναι, άμα σε εκνευρίζει αυτό το πράγμα, ναι, να κάνεις την εσωτερική σου εργασία, ναι, να δουλεύεις σε αυτό που σε αναστατώνει σε όλο αυτό. Αλλά κατά τα άλλα, δεν είναι κάτι το οποίο μπορείς να ελέγξεις και δεν θα ήταν και ωραίο να μπορούσαμε να ελέγξουμε ένας τον άλλον, θα ήταν πολύ τοξικό. Αλλά ναι, όπως και επίσης το αντίστροφο, ότι σε κάποιες φάσεις μπορεί να κάνεις και συμπλακίες και ουσιαστικά ένα μεγάλο κομμάτι των δίδυμων φλογών είναι ότι, και έχω κάνει ένα βίντεο πρόσφατα σε αυτό, νομίζω χθες το ανέβασα, τέλος πάντων, σχετικά με το ότι την αλήθεια για τις δίδυμες φλόγες και ουσιαστικά είναι ότι στο κέντρο αυτού είναι ο δημιουργός μας, είναι ο Θεός, είναι το σύμπαν. Οπότε το να βλέπεις τη δίδυμη φλόγα σαν την πηγή σου είναι σαν να κάνεις αυτό το άτομο το Θεό σου να δεν είναι. Ουσιαστικά και δεν είναι ο ρόλος του να είναι η πηγή σου, όπως δεν είναι και ο δικός σου ρόλος να είσαι η πηγή αυτού του ατόμου ή η πηγή για οποιονδήποτε άλλον. Η δικιά σου δουλειά είναι απλά να είσαι ο εαυτός σου και να ζεις μια όμορφη ζωή, να κάνεις τα πράγματα που σου αρέσουν και να έρχεσαι πιο κοντά στο δημιουργό σου. Κυριολεκτικά αυτός είναι ο ρόλος σου, τίποτα άλλο. Και τα υπόλοιπα τα φροντίζει ο Θεός. Χρειάζεσαι αγάπη, τη ζητάς από τον Θεό και την παίρνεις από τον Θεό. Ευτυχία, θα σου δείξει ο Θεός τον τρόπο να έχεις περισσότερη ευτυχία στη ζωή σου.
είναι τόσο απλό. Και αυτό δεν χρειάζεται να ανησυχείς για το τι κάνει δημοφιλόγος ή όχι. Ουσιαστικά έχει και αυτό το άτομο την πηγή του που είναι Θεός. Ωραία. Και είναι αυτό που πραγματικά μας κάνει χαρούμενος τελική, γιατί δεν μπορούμε να πάρουμε ευχή από κάποιον άνθρωπο ποτέ, γιατί σε κάποια φάση θα κάνει κάτι που δεν μας αρέσει, σίγουρα. Αλλά αυτός που πάντα θα μας δίνει ευτυχία θα είναι ο Θεός, γιατί είναι τέλειος για μας, πάντα. Οπότε ναι, το 7ο λάθος που έχω παρατηρήσει να γίνεται πολύ είναι να προσπαθούμε να ελέγξουμε πράγματα ή καταστάσεις. Και αυτό δεν γίνεται, ξεκάθαρα. Η ζωή θα συμβαίνει, ό,τι και να κάνουμε, όσο και να βαράμε τον πούπο μας κάτω, πράγματα θα συμβαίνουν. Αυτό που μπορούμε να ελέγξουμε όμως όντως είναι το πώς αντιδράμε σε αυτά και το πώς προχωράμε μετά. Είναι κάτι το οποίο κυριολεκτικά θα μας παραλύσει και θα μας αφήσει εκεί πέρα ή θα πούμε ότι εντάξει, okay, προχωράμε. Και προφανώς είναι λίγο πλοκημένο αυτό, αλλά σίγουρα έχει να κάνει με με το πόσο αφήνεις πράγματα να σε κρατάνε πίσω σε όλο αυτό ή και το πώς το διαχειρίζεσαι. Δηλαδή, αυτό σίγουρα μπορείς να το ελέγξεις. Και το πώς αισθάνεσαι για πράγματα μπορείς να το ελέγξεις. Τίποτα άλλο όμως. Το ότι θα κάνει δίδυμος φλόγα, δεν μπορείς να το ελέγξεις. Αλλά δεν μας πειράζει αυτό, γιατί κάνετε τις ίδιες επιλογές, είστε ένα όν. Και για να φέρετε με ένα συγκεκριμένο τρόπο, σου αντικατοπτρίζει κάτι. Αλλά από τη στιγμή που δεις τι είναι αυτό το κάτι και το διορθώσεις και κάνεις μια διαφορετική επιλογή εκεί πέρα, boom, έχει σταματήσει να συμβαίνει. Οπότε δεν χρειάζεται να ελέγχεις τα πράγματα. Και επίσης το άλλο που θέλω να θίξω εδώ πέρα είναι ότι για κάποια άτομα τα οποία κάνουν την άσκηση του καθρέφτη γιατί θέλουν μόνο και μόνο να του στείλει μήνυμα. Άμα το κάνεις μόνο και μόνο γι' αυτό, τότε δεν θα έχεις και πολύ καλά αποτελέσματα, γιατί είναι έλεγχος και πάλι δηλαδή. Και θα αρχίσεις να αισθάνεσαι πολύ σπαστικά μέσα σου. Γιατί είσαι φαστιά, κάνω όλα αυτά τα πράγματα και είναι βλάκας και είναι βλαμμένη ή οτιδήποτε και δεν ανταποκρίνεται. Ναι, γιατί υπάρχει αυτή η προσδοκία ότι κάνω κάτι για να πάρω κάτι. Το οποίο, ναι, το έχουμε συνηθίσει στις σχέσεις μας με αδερφές ψυχές, ότι δίνεις κάτι για να πάρεις κάτι, αλλά δεν δουλεύει έτσι η θεϊκή αγάπη. Ο Θεός δεν μας αγαπάει μόνο όταν δίνουμε κάτι. Μας αγαπάει έτσι κι αλλιώς. Ακόμα και αν κάνουμε βλακίες. Και είμαστε στη γωνιά μας και μέσα σε βάση δεν θέλω σου μιλάω. Πάλι μας αγαπάει. Ό,τι και να κάνουμε. Οπότε, ουσιαστικά, η δίδυμη σου φλόγα είναι αυτή η αγάπη του Θεού μέσα αυτού του ατόμου. Και για καλύτερα αποτελέσματα, αν θες να έχεις 100% τα καλύτερα αποτελέσματα εδώ πέρα, είναι να εκτείνεις και εσύ την αγάπη του Θεού σε αυτό το άτομο και γενικά σε όλους, αλλά θα είναι λίγο διαφορετικό στη δίδυμη σου φλόγα γιατί είναι πιο ιδιαίτερη σχέση. Και δεν υπάρχει έλεγχος σε αυτή την αγάπη. Υπάρχει μόνο αγάπη, υπομονητικότητα, συμπόνι επίσης, γιατί αν κάνει βλακίες, ναι, μπορεί να περνάει πολύ άσχημα συναισθηματικά αυτό το άτομο, σίγουρα. Οπότε ναι, δεν υπάρχει έλεγχος εδώ πέρα, υπάρχει μόνο αγάπη. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Και το 8ο λάθος, το οποίο... βασικά, πριν από αυτό, συγγνώμη, ξεχάστηκα. Ναι, αυτό που ήθελα να πω επίσης για το τελευταίο πράγμα που είπα είναι ότι την εσωτερική σου εργασία δεν την κάνεις μόνο και μόνο για να έχεις κάποιο αποτέλεσμα. Σίγουρα θα έχεις, αλλά μπορεί να μην είναι εκείνη ακριβώς τη στιγμή. Αλλά την κάνεις για να έρθεις πιο κοντά στον εαυτό σου και στο δημιουργό σου. Την κάνεις για να αισθάνεσαι όμορφο και ήρεμα, σαν άνθρωπος. Και είναι από αυτό το σημείο που μαγνητίζεις πράγματα στη ζωή σου, τα οποία είναι για σένα, είναι πολύ όμορφα. Οπότε αυτό είναι το κεντρικό τέτοιο. Αν την κάνεις μόνο και μόνο για να έρθεις ένωση, ναι, okay, στο τέλος θα είσαι σε φάση ότι βαρέθηκα. Και είναι λογικό. Οπότε ναι, δεν μπορούμε να ελέγξουμε τα πράγματα, όμως μπορούμε να κάνουμε την επιλογή να απολαύσουμε αυτό το ταξίδι, όπως και αν είναι. Και έτσι, enjoy the ride που λένε. Αυτό. Λοιπόν, 8ο, όπως τα έλεγα πριν, είναι το 8ο λάθος, να μην σέβεσαι τα όρια που θέτει δίδυμο φλόγος σε σένα. Το έχω δει, ευτυχώς, όχι τόσο συχνά, αλλά πάλι έπρεπε να το πω. Ουσιαστικά, είναι κυρίως για άτομα τα οποία θα έχει μπλοκάρει δίδυμο τους φλόγους και να σε φασίσει, να στείλω από άλλο προφίλ, να κάνω, να ράνω. Υπάρχει κάποιος λόγος που έχει μπει αυτό το όριο και όσο επίπονο και αν ακούγεται και όσο άσχημο, υπάρχει κάποιος λόγος εδώ πέρα. Το να μην σέβεσαι τα όρια της δίδυμης φλόγας δεν είναι και δεν είναι καθόλου ωραίο και είμαι σίγουρη ότι ούτε σε εσένα δεν θα άρεσε απλά να πατάνε τα όρια σου όλη την ώρα. Αλλά προφανώς και μπορείς να κάνεις κάτι γι' αυτό. Αυτό δεν σημαίνει απλά παίρνω από άλλο κινητό το ένα το άλλο, όχι, ούτε καν. Το καλύτερο που μπορείς να κάνεις είναι να κοιτάξεις μέσα σου γιατί συνέβη αυτό το πράγμα, γιατί η δίδυμη σου φλόγα δεν το έκανε τζευτέρετα.
δεν είναι ένας βλακάς, μια χαζή, που κάνει ό,τι να είναι. Υπάρχει κάποια λογική εδώ πέρα. Οπότε σου καθρεφτίζει κάτι. Εφάρμοσε την άσκηση του καθρέφτη. Δες τι είναι αυτό που συμβαίνει, το οποίο μπλοκάρει την επικοινωνία ανάμεσά σας και αντικατοπτρίζει συνήθως ότι μπλοκάρει την επικοινωνία με τον εαυτό σου. Δεν ακούς τον στικτό σου, ίσως. Ίσως αφήνεις τους άλλους να γίνεσαι χαλή να σε πατήσουν, να το πούμε. Παραδείγματα. Μπορεί να είναι και κάτι άλλο. Εσύ ξέρεις την κατάστασή σου καλύτερα. Αλλά ναι, το να μην σέβεσαι τα όρια της διδύμης σου φλόγας δεν πρόκειται να σε βοηθήσει καθόλου και δεν πρόκειται να επιλύσει τι είναι αυτό το οποίο οδήγησε αυτό το άτομο στο να θέσει αυτό το όριο. Ή μπορεί να το έκανε επειδή αισθάνεται ότι η σχέση σας ήταν πολύ, πώς να το πω, αλληλοεξάρτηση. Δεν είναι υγιές αυτό. Οπότε είναι ένα πολύ μεγάλο δώρο που σου έδωσε να δουλέψεις αυτή την αλληλεξάρτηση μέσα σου. Και όταν τελείως επιληθεί ο λόγος για τον οποίο έγινε αυτό μέσα σου, τότε θα δεις ότι σε έχει ξεμπλοκάρει, είσαι σε βομβαρδίζει και με μηνύματα, καρδούλες, βλακίες. Αλλά πρέπει να ξεκινάει από μέσα σου πάντα. Δεν πρόκειται να βοηθήσει το να μη σέβεστε τα όρια ο ένας του άλλου. Δεν είναι μια πολύ υγιή σχέση αυτό και ναι, γιατί να θες μια σχέση που δεν είναι υγιής. Και το τελευταίο, ένα το λάθος το οποίο κάνουν άτομα στο ταξίδι τους με τη δύναμη της φλόγα και το οποίο είναι και το πιο σημαντικό. Ουσιαστικά και είναι το μόνο το οποίο ξεκάθαρα άμα το κάνεις δεν πρόκειται να μπεις ένωση μέχρι να σταματήσεις να το κάνεις. Είναι το να τα παρατήσεις. Και άμα τα παρατήσεις τελείως, προφανώς δεν θα έχεις κανένα αποτέλεσμα. Και αυτό είναι πολύ λογικό, όπως και με όλα τα πράγματα στη ζωή. Άμα σταματήσεις να δουλεύεις πράγματα, σταματήσεις να δουλεύεις για τους στόχους σου, σταματήσεις να κάνεις το τίποτε, ναι, δεν θα έχεις κάποιο αποτέλεσμα. Είναι, ξέρω εγώ, φυτεύεις ένα δέντρο στην αυλή σου, μια μιλιά. Σταματάς να την ποτίζεις, σταματάς να σε νοιάζει, ναι, δεν θα βγάλει μήλα ποτέ. Θα μαραθεί και θα. Ίσως και να μην μαραθεί. Αλλά δεν θα είναι και σε τόσο καλή κατάσταση. Άμα δεν τη φροντίζεις σε σχέση με το αν τη φρόντιζες όσο χρειαζόταν και έτσι της έδινες την προσοχή που χρειαζόταν. Οπότε είναι το ίδιο πράγμα και με αυτό. Όσο λιγότερο είσαι διατεθειμένος ή διατεθειμένη να κάνεις τα βήματα για να μπεις στην ένωσή σου με τη δίδυμη σου φλόγα, τόσο μικρότερες πιθανότητες έχει να συμβεί. Ίσως και καθόλου. Αμέσως σε φάση καθόλου, δεν θέλω, με τίποτα. Ναι, okay. Είναι λογικό. Γιατί όπως όλα τα πράγματα στη ζωή χρειάζεται δουλειά. Δεν μπορούμε απλά να καθόμαστε και να περιμένουμε τα πάντα απλά να συμβούν στο εξωτερικό μας περιβάλλον. Ταιριάζει με το πρώτο λάθος αυτό. Το να βλέπεις την ένωσή σου σαν κάτι που είναι εκεί έξω. Δεν είναι. Είναι κάτι το οποίο είναι, ξεκινάει από σένα. Και αν είναι κάτι που όντως επιθυμείς και όντως θέλεις πάρα πολύ, τότε συνέχισε. Θα πας μια χαρά. Και συνέχισε να τα πηγαίνεις ακόμα καλύτερα. Και θα φτάσεις εκεί πέρα. Και μετά, όταν φτάσεις εκεί πέρα, μπορείς να εμβαθύνεις ακόμα περισσότερο. Οπότε ναι, αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Ευχαριστώ πολύ που το παρακολούθησες. Αν σου άρεσε και το βρήκες χρήσιμο, μπορείς να πατήσεις κάποιο like, μπορείς να κάνεις εγγραφή στο κανάλι για περισσότερα τέτοια βίντεο. Και αν θες να μιλήσω για κάποιο άλλο θέμα, μπορείς να γράψεις στα σχόλια. Θα χαρώ πολύ έτσι να φτιάξω κάποιο βίντεο για αυτό το θέμα ή να απαντήσω σε ερωτήσεις. Αν θες βοήθεια με κάποιο από αυτά τα λάθη, λίγο να. Πώς μπορείς να το βελτιώσεις έτσι ώστε να έρθεις σε ένωση με τη διδύμη σου φλόγα, τότε μπορώ να βοηθήσω. Υπάρχουν όλοι οι συνδεσμοί μου στην περιγραφή για να έρθεις σε επαφή μαζί μου. Να έχεις ένα πολύ όμορφο πρωί, απόγευμα, μεσημέρι και ελπίζω να τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Bye!